Είναι η απαρχή μιας άλλης περίοδου. Μιας περίοδου που βασίζεται που ξεκινάει με τη μεγαλύτερη εθνική καταστροφή που έζησε ποτέ αυτή η πληθυσμιακή οντότητα που λέγεται Έλληνες μέσα στην ιστορία της, γιατί ουδέποτε άλλη φορά, ακόμα και στις μεγαλύτερες τραγωδίες, οι Έλληνες βρέθηκαν μόνο να κατοικούν στα νησιά και στην δυτική ακτή του Αιγαίου. Για πρώτη φορά οι Έλληνες βρέθηκαν εκτός ενός μητροπολιτικού χώρου, όπως ήταν η Μικρά Ασία και η Ανατολική Θράκη. Άρα λοιπόν το 1922 είναι μια κομβική ημερομηνία και ορίζει όλη την επόμενη ιστορική περίοδο έως σήμερα, και αν θέλουμε να κάνουμε μια ουσιαστική ανάλυση των δεδομένων και των γεωπολιτικών ισορροπιών που διαμορφώθηκαν το 1922, θα δούμε ότι όλα τα σύγχρονα προβλήματα, όλες οι σύγχρονες αντιθέσεις, όλες οι σύγχρονες ενδυνάμεις συγκρούσεις οφείλονται πάνω στο τραγικό 1922. Θα προσπαθήσω όσο γίνεται πιο σύντομα να περιγράψω τη σημασία αυτής της περίοδου. Το 1922 λοιπόν είναι το σημείο 0 του σύγχρονου ελληνισμού. Είναι εκεί που κλείνει ο κύκλος της ζητούμενης εθνικής ολοκλήρωσης. Κλείνει όμως με έναν παράδοξο τρόπο. Αντί να συμπεριληφθούν στα όρια του κράτους οι περιοχές των Ελλήνων, ουσιαστικά οι επιζώντες Έλληνες κατέφυγαν στα όρια του κράτους που είχε απομείνει. Ήταν μια παράδοξη εθνική ολοκλήρωση, αλλά αυτό ήταν όμως. Εκεί τελείωσε όλη αυτή η πρώτη περίοδος. Το 1922 λοιπόν ορίζει τη δεύτερη περίοδο. Είναι πλέον εκεί που έχουν οριστεί οριστικά τα σύνορα, οι πληθυσμοί, οι οικονομίες και πορεύονται οι πληθυσμοί και από τις δύο ακτές του Αιγαίου με το δικό τους τρόπο. Τι όμως χάθηκε το 1922 και γιατί χάθηκε? Ας προσπαθήσουμε πολύ σύντομα να περιγράψουμε αυτό το γεγονός και ίσως να δώσουμε κάποιες υποθέσεις εργασίας, όπως τις λέμε, γιατί έπρεπε να περάσουν 7 δεκαετίες σιωπής, συνειδητής σιωπής, ώστε να αρχίσουμε να συζητάμε για τις πραγματικές αιτίες αυτού του δράματος. Γιατί όπως όλοι ξέρετε, αγαπητοί φίλοι, επί της ουσίας η συζήτηση για τα αίτια της μικρασιατικής καταστροφής αρχίζει τη δεκαετία του 90, όταν στην εποχή της κοινωνίας των πολιτών οι γόνοι των προσφύγων υποχρεώνουν το ελληνικό κράτος και τα ελληνικά κόμματα να αποδεχθούν και τη δική τους ιστορική μνήμη και να την ενσωματώσουν, έστω με τον τυπικό τρόπο της αναγνώρισης των δύο, της μίας γενοκτονίας σπασμένης στα δύο, ως κομμάτι της ευρύτερης συλλογικής εθνικής μνήμης. Δεν έχει γίνει ακόμα, δεν έχει ολοκληρωθεί αυτή η σύνδεση. Έγινε όμως η αρχή, αλλά η αρχή έγινε τη δεκαετία του 90, 70 χρόνια μετά από τις μεγάλες τραγωδίες. Και βεβαίως, θα πρέπει να το πούμε αυτό, κύριε Πρόεδρε, αυτό το οφείλουμε στους Πόντιους. Οι Πόντιοι άνοιξαν στα τέλη της δεκαετίας του 80 το ζήτημα των ριζοσπαστικών διεκδικήσεων, δηλαδή της διεκδίκησης μιας μνήμης και μιας ερμηνείας για εκείνα τα γεγονότα που έως τότε ήταν στο περιθώριο και απόβλητη από όλη την κυρίαρχη αντίληψη στο ελληνικό κράτος. Δυστυχώς. Βεβαίως, δυστυχώς πάλι, ένα μέρος της ποντιακής ηγεσίας εγκλωβίστηκε σε έναν τοπικισμό. Αυτό σφράγισε λίγο πολύ τα πράγματα και σε αυτό οφείλεται το ότι έχουμε τις δύο αναγνωρίσεις, οι οποίες και αυτές είναι κουτσουρεμένες όπως τις ανάφερε ο Πρόεδρος. Βεβαίως, σήμερα βρισκόμαστε σε μια διαδικασία ορίμανσης. Αυτό το βλέπουμε και στον ποντιακό χώρο και στον υπόλοιπο μικρασιατικό χώρο, γιατί και ο Πόντος κομμάτι της Μικράς Ασίας είναι. Ας μην γελιόμαστε, μια ματιά στο χάρτη αυτό το αποδεικνύει. Γιατί λοιπόν υπήρξαν αυτές οι 7 δεκαετίες συνειδητής λύθης και αποσιώπησης? Για να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα που είναι κέριο όχι μόνο για τους απογόνους των προσφύγων της μικρασιατικής καταστροφής, αλλά για το σύνολο του ελληνικού έθνους, για να κατανοήσει τις βαθύτατες ιδεολογικές υπόρρητες διαδικασίες που τον διαμόρφωσαν σε ένα επίπεδο αντιλήψεων και στερεοτύπων, θα πρέπει να δούμε ποια είναι η σημασία του γεγονότος και γιατί αυτό το γεγονός ουσιαστικά θα καταλήξει με αυτόν τον αιματηρό τρόπο το Σεπτέμβρη του 1922 στην προβλήτα της Μύρνης. Είναι μια ολόκληρη ιστορική περίοδος, αγαπητοί φίλοι, που ξεκινάει το 1908 και κλείνει δραματικά το 1923 με τη συνθήκη της Λοζάνης. Τι ήταν αυτή η περίοδος? Ήταν η περίοδος όπου πλέον στην Οθωμανική Αυτοκρατορία αναλαμβάνουν την εξουσία με ένα πραξικοπηματικό τρόπο οι Νεότουρκοι, δηλαδή ένα ακραίο μιλιταριστικό εθνικιστικό ρεύμα, το οποίο αναλαμβάνει να επιλύσει σε εισαγωγικά το εθνικό πρόβλημα όπως το αντιλαμβάνονταν. Δηλαδή
να παραδώσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε ένα υποκατασκευή τουρκικό έθνος. Για να το κάνει αυτό όμως έπρεπε να εξοντώσει το 30% του πληθυσμού. Μιλάμε για τις περιοχές που σήμερα καταλαμβάνει η Τουρκία, γιατί τότε η Οθωμανική Αυτοκρατορία καταλάμβανε πολύ ευρύτερες περιοχές στην Εγγύης Ανατολή, στη Βόρεια Αφρική έως την Ιεμένη, έφτανε και τη Μεσοποταμία. Ξέρουμε τα πληθυσμιακά μεγέθη εκείνης της εποχής, πάλι για το χώρο που καταλαμβάνει η σύγχρονη Τουρκία. Έχουμε ένα πληθυσμό 10 με 12 εκατομμυρίων. Από αυτούς περίπου υπολογίζουμε σήμερα με πολύ έγκυρες αναλύσεις το 2,2 εκατομμύρια είναι Έλληνες Ρωμιοί, Οθωμανοί υπήκοοι. Υπάρχουν οι Αρμένοι, υπάρχουν οι Ασσύριοι, υπάρχουν στις μουσουλμανικές κοινότητες οι Κούρδοι, δεν υπάρχει τουρκική εθνική ταυτότητα, είναι απλά μουσουλμάνοι, ένας μουσουλμανικός και αυτός πολύγλωσσος και πολυεθνοτικός πληθυσμός. Το 1908 λοιπόν οι Νεότουρκοι αναλαμβάνουν την πλήρη αναμόρφωση της αυτοκρατορίας στη βάση της απόλυτης εθνικιστικής προσήλωσης σε ένα νέο δόγμα, η Τουρκία στους Τούρκους. Αυτό θα αρχίσουν να το υλοποιούν πολύ συστηματικά, μέσα από μια βιαιότητα που ήδη από το 1909-1910 θα εκφραστεί πολύ έντονα. Έχουμε το 1909 δύο εκπληκτικά κείμενα, άγνωστα εν πολλοίς, δύο μικρασιατών διανοουμένων, του Πόντιου Γεωργίου Σκληρού και του Σμυρνιού Δημητρίου Γλινού, ακριβώς για αυτό που έρχεται σε εκείνη την περιοχή. Είναι ξεκάθαρο το τι έρχεται. Η σκλήρυνση λοιπόν αυτή των Νεοτούρκων κατά των χριστιανικών κοινοτήτων, Ελλήνων, Αρμενίων, Ασσυρίων, θα επιφέρει τους Βαλκανικούς πολέμους. Οι Νεότουρκοι θα χάσουν τον ζωτικό τους χώρο. Ποιος ήταν ο ζωτικός χώρος, πού θέλαν να φτιάξουν τη νέα καθαρή Τουρκία, στην περιοχή μεταξύ Κωνσταντινούπολης και Θεσσαλονίκης. Το απέτυχαν. Αποσύρονται στην Μικρά Ασία, ουσιαστικά και στην Κωνσταντινούπολη βεβαίως, και εκεί αρχίζουν να υλοποιούν το σχέδιό τους μεθοδικά. Και ακριβώς ο όρος γενοκτονία είναι ένας νομικός όρος, ο οποίος όμως για πρώτη φορά έρχεται να σημάνει μια νέα μέθοδο των εξουσιών. Ποια είναι αυτή η νέα μέθοδος των εξουσιών? Η σε ειρηνικούς σκοπούς στόχευση των υποεξόντωση πληθυσμών, η οργάνωση παρακρατικών μηχανισμών, η διαμόρφωση ιδεολογικών απόρριψης από την υπόλοιπη κοινωνία, ώστε όταν θα οριμάσουν οι συνθήκες να τεθούν όλα αυτά σε λειτουργία και να αρχίσει η μαζική σφαγή. Αυτό ακριβώς θα γίνει και όλη η περίοδος από το 1912 έως το 1914 είναι η περίοδος της προετοιμασίας. Είναι μια περίοδος που την αγνοούσαμε, αλλά ευτυχώς πολύ σημαντικοί Τούρκοι ιστορικοί, όπως είναι ο Τανέρ Αξάμ, ο Φουάντ Ντάρ, έρχονται και αποκαλύπτουν όλο αυτό το σχεδιασμό του ακραίου αυτού τουρκικού εθνικισμού. Και το 1914 αυτό το σχέδιο τίθεται σε εφαρμογή. Οι Τούρκοι, οι οποίοι κυριαρχούν, οι Νεότουρκοι, είναι αποφασισμένοι να εξαφανίσουν τις χριστιανικές κοινότητες. Το 30% του Οθωμανικού πληθυσμού δηλαδή. Και το 14% επί της ουσίας το θέτουν το σχέδιό τους σε εφαρμογή. Από πού ξεκινούν? Πάσχα του 1914, μιλάμε σε έκταση και σε ένταση πια, που έχει τα χαρακτηριστικά της εθνικής εκαθάρισης, που νομικά το λέμε γενοκτονία πια, γιατί πληρεί τα κριτήρια που θέτει ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, και στην Ιωνία, με κορυφαίο γεγονός στις 13 Ιουνίου την καταστροφή, το πογκρόμ της Ιωνικής Φώκιας 60 χιλιόμετρα βορείως της Μύρνης. Στο ίδιο ακριβώς πλαίσιο θα γίνει η γενοκτονία των Αρμενίων το 2015 και το 1916 από το φθινόπωρο και πέρα θα ξεκινήσει η γενοκτονία στο Μικρασιατικό Πόντο. Αυτή ακριβώς είναι η διαδικασία των γενοκτονιών. Είναι ένα ενιαίο σχέδιο το οποίο το εκπονούν οι Νεότουρκοι, δηλαδή οι ακραίοι Τούρκοι εθνικιστές, που απόγονοί του σήμερα καθαροί είναι ο Μπαχτσελί, που είναι στην κυβέρνηση της Τουρκίας της σημερινής, και η Αξενέρ, που είναι στην τάχα αντιπολίτευση, είναι ακριβώς οι άμεσοι απόγονοι αυτών των πιο σκληρών εθνικιστικών μιλιταριστικών τάσεων. Υπάρχουν μέχρι σήμερα και καθορίζουν αν πολύ στην τουρκική εξωτερική πολιτική. Έτσι λοιπόν ξεκινάει. Η Τουρκία μπαίνει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ονειρευόμενη να ξανακατακτήσει πια αυτά που έχασε με τους Βαλκανικούς πολέμους. Και βεβαίως ακόμα περισσότερο να διαμορφώσει μια μεγάλη Τουρκία, αντίστοιχο με τα σημερινά όνειρα του Ερντογάν. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Είναι μια αλληλουχία ιδεολογιών και απόψεων και στοχεύσεων που περνάει ουσιαστικά από τη μια γενιά στην άλλη στο βαθύ κράτος το οποίο κυριαρχεί στην Τουρκία μετά την νίκη του τουρκικού εθνικισμού το 1922. Έτσι λοιπόν εξελίχθηκαν τα πράγματα, αγαπητοί φίλοι, και έτσι ακριβώς ήταν και τα θύματα. Ξέρουμε σήμερα ακριβώς, μπορούμε να πούμε, πόσα είναι τα θύματα και πώς είναι οι πληθυσμοί εκείνη την εποχή, που δεν έχουν καμιά σχέση με τα σημερινά πληθυσμιακά δεδομένα.
Εκείνη την εποχή, λοιπόν, όπως σας είπα, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, σε τα εδάφη που καταλαμβάνει η σύγχρονη Τουρκία, ο πληθυσμός ήταν 10 με 12 εκατομμύρια. Οι Έλληνες, οι Ρωμαίοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν 2,2 εκατομμύρια. Εκατοντάδες χιλιάδες ήταν και οι υπόλοιποι. Οι Αρμένοι, οι Ασσύριοι, οι αραβόφωνοι χριστιανοί Ορθόδοξοι στο Νότο κλπ. Την ίδια εποχή στην Ελλάδα, στην ελεύθερη Ελλάδα, κατοικούσαν 4,5 εκατομμύρια Έλληνες. Για να καταλάβετε πόσο κοντά ήταν η πληθυσμοί εκείνη την εποχή. Ποιο είναι το κόστος μετά από όλη αυτή την περίοδο της μεγάλης ανθρωποσφαγής και της αποτυχίας των Ελλήνων να εξασφαλίσουν τα ανθρώπινα τουλάχιστον δικαιώματα των ελληνικών ή και υπόλοιπων χριστιανικών κοινοτήτων στον χώρο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Με βάση τη μελέτη, την πολύ σοβαρή μελέτη εδώ και πολύ καιρό, τον Αλεξανδρή Κιτρομιλίδη, το σύνολο των Ελλήνων αγνοουμένων Οθωμανών υπηκόων πλησιάζει τις 800.000. 780.000 είναι οι αγνοούμενοι. Τεράστιο το μέγεθος, αγαπητοί φίλοι. Ποτέ δεν θα μάθουμε πόσοι είναι κατά περιοχή. Πόσοι είναι στην Ιωνία, πόσοι είναι στην Ανατολική Θράκη, πόσοι είναι στο Μικρασιατικό Πόντο, πόσοι είναι από την Καπαδοκία. Ξέρουμε όμως τα γενικά μεγέθη. Και τα γενικά μεγέθη, αγαπητοί φίλοι, είναι εφιαλτικά. Είναι τόσο μεγάλη εκείνη η τραγωδία, πραγματικά, που εκπλήσει η αποσιώπηση που θα ακολουθηθεί στην Ελλάδα μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, που θα είναι ακριβώς αντιστρόφως ανάλογη αυτή η αποσιώπηση. Γιατί χάθηκε όλο αυτό? Είναι μεγάλη συζήτηση, πολλές φορές την έχουμε κάνει, την έχουμε αναλύσει, την έχουμε καταγράψει, τα πάντα πλέον είναι γνωστά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η νεοελληνική ιστοριογραφία έχει ξεπεράσει τους παλιούς διαχωρισμούς, τα παλιά ταμπού μεταξύ βενιζελικών, αντιβενιζελικών ή οπαδών του ΣΕ και Κουκουέ κλπ. Και μπορεί αντικειμενικά εντελώς να παραθέσει όλες τις παραμέτρους εκείνης της εποχής. Ξέρουμε τα πάντα και ξέρουμε και γιατί χάθηκε, χωρίς το παραμικρό ταμπού. Χάθηκε λόγω του ελληνικού εθνικού διχασμού. Ενός μοιραίου διχασμού του 1915 μεταξύ γερμανόφιλων και αγγλόφιλων, όπου για κακή τύχη των Ελλήνων η γερμανική κατασκοπία θα κάνει ένα θαυμάσιο παιχνίδι στην Αθήνα και θα καταφέρει να κερδίσει. Τι να κερδίσει? Την ελληνική ουδετερότητα εν μέσω του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Μια ουδετερότητα που εξυπηρετούσε αποκλειστικά τα γερμανικά συμφέροντα, τα οποία πια ήταν στην περιοχή μας, προστασία της Τουρκίας και της Βουλγαρίας. Και όμως το πέτυχε. Τη στιγμή που στην Τουρκία, στην νεοτουρκική Οθωμανική Αυτοκρατορία, είχε ξεκινήσει από το 14 η γενοκτονία των χριστιανικών πληθυσμών, Ελλήνων, Αρμενίων, Ασσυρίων. Η μητέρα πατρίδα, η επίσημη Ελλάδα, την περίοδο 15 με 17, νύπτει τα σχήρας της, είναι Πόντιος Πιλάτος. Θα αλλάξει ευτυχώς αυτό το σχήμα και η Ελλάδα θα μπει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στις παραμονές του τέλους του, για ένα χρόνο, το 17 και το 18. Ήταν πραγματικά μεγάλη η τύχη, γιατί αυτό της έδωσε τη δυνατότητα, παρότι μπαίνει στο τέλος του Παγκοσμίου Πολέμου, να κάτσει στο τραπέζι που μοιράζει τα ημάτια της ηττημένης εχθρού και να κερδίσει πολύτιμα πράγματα. Τη Δυτική Θράκη από τους ηττημένους Βούλγαρους, την Σμύρνη, την Ιωνία και την Ανατολική Θράκη. Η Ανατολική Θράκη ήταν πάντα συνδεδεμένη με τη Σμύρνη όσον αφορά τη μοίρα της, από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, με κάποιους πολύ συγκεκριμένους όρους. Αυτό ήταν το ελληνικό κέρδος. Η Ελλάδα όμως δεν κατάφερε αυτό να το εδραιώσει επιτόπου, δυστυχώς, γιατί μετά τον Νοέμβριο του 20 ο εθνικός διχασμός θα είναι πάλι αυτός ο οποίος θα δώσει το στίγμα του στη διαχείριση. Τα αλλεπάλληλα διπλωματικά, πολιτικά και στρατιωτικά λάθη θα οδηγήσουν στην τρομερή ήττα των Ελλήνων του Αυγούστου του 1922 σε ένα περιβάλλον παντελούς αδιαφορίας και έλλειψης οποιοδήποτε σχεδίου, είτε για την προστασία της περιοχής της Σμύρνης, είτε για τη διασφάλιση της Χερσονήσου, της Ερυθρέας, του Τζασμέ, που ήταν πάρα πολύ εύκολο να διασφαλιστεί, και βεβαίως με σαφή απόφαση να μην επιτραπεί ο άμαχος πληθυσμός να διαφύγει, να έρθει στην Ελλάδα και να δημιουργήσει προσφυγικό πρόβλημα. Ο νόμος 2870 του Ιουλίου του 22, που ψηφίστηκε για να σταματήσει την έλευση στην Ελλάδα των προσφύγων από Πόντο και από Κάφκασο, από το Κάρς, ουσιαστικά ένα μήνα μετά θα υλοποιηθεί και κατά των μικρασιατών προσφύγων. Δυστυχώς είναι ο λόγος για τον οποίο όλα αυτά μένουν τόσο πολύ άγνωστα, αγαπητοί φίλοι. Και 5 μέρες πριν μπει ο τουρκικός στρατός στη Σμύρνη, ο τουρκικός στρατός στη Σμύρνη θα μπει στις 9 Σεπτεμβρίου. 8 Σεπτεμβρίου φεύγει και ο τελευταίος Έλληνας στρατιώτης. 5 μέρες πριν θα φύγει από την Αθήνα η τελευταία εντολή προς την Αρμοστία με την υπογραφή του Πρωθυπουργού Πέτρου Πρωτοπαπαδάκη. Ξέρετε τι γράφει?
επιλέξει. Έχει δημοσιεύσει, το πρωτοβρήκε η Μαριάννα η Μαστροσταμάτη στο αρχείο του Υπουργείου Εξωτερικών. Είναι ένα συγκλονιστικό έγγραφο, είναι η τελευταία εντολή της ελληνικής κυβέρνησης του τι μέλη γενέστε. 5 μέρες πριν μπει ο τουρκικός στρατός στη Σμύρνη, έχοντας πλήρως τη γνώση όλοι ότι θα επακολουθήσει σφαγή. Κανείς δεν έχει αυταπάτη ότι όλα θα επανέλθουν στην ειρηνική ζωή. Λέει λοιπόν, μην επιτρέψετε τους Έλληνες Μικρασιάτες να αποχωρήσουν, ουδέν καν τους ευπόρους, τους έχοντας ιδίαν δυνατότητα. Για να καταλάβετε ότι ο διχασμός μας εκείνη την εποχή έφερε την απόλυτη καταστροφή. Η καταστροφή δεν ήταν μόνο στρατιωτική, ήταν και ανθρωπιστική καταστροφή. Ξέρουμε σήμερα πια ότι από τις 300.000 των Ελλήνων που είχαν μαζευτεί μόνο στη Σμύρνη ως φυγάδες, 150.000 ντόπιοι Έλληνες και άλλοι 150.000 πρόσφυγες που φοβούνταν την έλευση του τουρκικού στρατού, από τις 300.000 με τις πιο συντηρητικές εκτιμήσεις που μας τις καταθέτει ένας πολύ συντηρητικός στους αριθμούς Βρετανός ελληνιστής ιστορικός, ο Ρίτσαρντ Κλόκ, το 30.000 εξοντώνονται. Όλες αυτές οι πορείες θανάτου, οι δολοφονίες που θα τις διαβάσετε σε αυτό το καταπληκτικό βιβλίο του Ηλία Βενέζη, το νούμερο, όλες είναι αποδεδειγμένες ιστορικά και 30.000 θεωρείται η ελάχιστη εκτίμηση από τον Ρίτσαρντ Κλόκ. Το 10% δηλαδή του ελληνικού πληθυσμού της Σμύρνης και σε όλης της Ιωνικής παραλίας θα εξοντωθεί με τον πιο βάρβαρο και τον πιο βίαιο τρόπο κάτω από τα όματα των μεγάλων συμμάχων. Οι μεγάλοι μας σύμμαχοι, Αμερικανοί, Βρετανοί, Ιταλοί και Γάλλοι θα ανεχθούν αν όχι έχουν προκαλέσει κάποιοι από αυτούς τη μεγάλη καταστροφή. Καταλαβαίνετε το βάρος αυτής της ιστορικής στιγμής, αγαπητοί φίλοι, που θα κλείσει με τη συνθήκη της Λοζάνης και την υποχρεωτική ανταλλαγή των πληθυσμών ένθεν κακήθεν. Εξάλλου στον χώρο της Μικράς Ασίας μόνο 200.000 είχαν απομείνει, όλοι οι υπόλοιποι είχαν φύγει, είχαν εξοντωθεί. Όλο αυτό λοιπόν το τρομακτικό γεγονός που θα σφραγίσει όλη την μετά το 1922 ελληνική ιστορία θα είναι αντιστρόφως ανάλογο στην διαχείρισή της από τις ελληνικές πολιτικές ηγεσίες. Έως το 30 που έχουμε τη συνθήκη της Άγκυρας, είναι αλήθεια ότι οι Βενιζελικοί τιμούν κάθε 9 Σεπτέμβρη την καταστροφή της Σμύρνης με εκδηλώσεις παντού σε όλη την Ελλάδα. Από το 1930 συνολική συμφωνία του πολιτικού συστήματος οδηγεί στην πλήρη σιωπή. Και βεβαίως πολύ σύντομα από το 1936 έρχονται τα δραματικά γεγονότα, έτσι τα ξέρουμε όλοι αυτό. Δικτατορία Μεταξά, Ελληνο-Ιταλικός πόλεμος, Γερμανο-Ιταλο-Βουλγαρική κατοχή, λίγο μετά ο εμφύλιος πόλεμος. Μόνο μετά την πτώση της δικτατορίας οι πρόσφυγες θα μπορέσουν να διεκδικήσουν την ιστορική τους μνήμη. Και ακριβώς όλοι μας, αγαπητοί φίλοι, είμαστε σε αυτή την ιστορική διαδικασία. Είμαστε σε μια διαδικασία που ξεκίνησε από τη δεκαετία του 90, αλλά έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας μέχρι να ολοκληρωθεί. Δηλαδή μέχρι η ιστορική εμπειρία όλων των μικρασιατικών και ανατολικοθρακικών πληθυσμών να γίνει κομμάτι της συλλογικής εθνικής μνήμης, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Και είναι κάτι που το χρωστάμε καταρχάς στην πραγματική ιστορία. Το χρωστάμε στην εθνική αυτογνωσία και το χρωστάμε και όλοι στους προγόνους μας.